και φίλοι, καλησπέρα. Η επιλογή μεταπτυχιακό αποτελεί πλέον μία απόφαση ζωής, καθώς δίνει την ευκαιρία να κάνουμε ακόμη και στροφή στην καριέρα μας, αλλά και να αναβαθμίσουμε το βιογραφικό μας σε μια εποχή όπου οι αξιολογήσεις έχουν ανεβάσει τον πύχη ψηλά σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. 4 φαίνονται να είναι τα βασικά κριτήρια επιλογής: ο τόπος, το κόστος, η εξειδίκευση και η αναγνωρισιμότητα. Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα της Διεθνούς Διοικητικής Επιχειρήσεων του ΤΕΙ Πειραιώς και για το λόγο αυτό φιλοξενούμε τον δόκτορα Δημήτρη Τσελέ, ο οποίος είναι και αναπληρωτής πρόεδρος του ΤΕΙ Πειραιώς. Κύριε Τσελέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας σήμερα. Θα μιλήσουμε για αυτό το πρόγραμμα, το συγκεκριμένο. Θα ήθελα καταρχήν να μου πείτε πόσα μεταπτυχιακά έχει το ΤΕΙ Πειραιώς. Το ΤΕΙ Πειραιά διαθέτει αυτή τη στιγμή 19 μεταπτυχιακά προγράμματα. Από αυτά, τα περισσότερα είναι στη Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών και είναι μεταπτυχιακά που αναφέρονται σε εξειδίκευση κυρίως των αποφύτων των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων του εσωτερικού ή του εξωτερικού. Κάποια από αυτά τα μεταπτυχιακά προγράμματα είναι της Σχολής Διοίκησης και Οικονομίας και ένα από αυτά που διακρίνονται σε αυτή τη σχολή είναι ακριβώς το μεταπτυχιακό το οποίο αναφέρατε. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, να αναφέρουμε, όπως είπατε και εσείς, ότι σκοπεύει να ζητήσει και αξιολόγηση από διεθνείς οργανισμούς, να καταταχθεί και μεταξύ των 500 μεγαλύτερων ιδρυμάτων πανεπιστημίων. Να σας ρωτήσω σε ποιους απευθύνεται αυτό το πρόγραμμα, το μεταπτυχιακό. Τα μεταπτυχιακά προγράμματα του ΤΕΙ απευθύνονται γενικά σε αποφύτους ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Ιδιαίτερα το πρόγραμμα αυτό της Διεθνούς Διοικητικής των Επιχειρήσεων αναφέρεται σε αποφύτους πρωταρχικά της Σχολής Διοίκησης και Οικονομίας, αλλά και άλλων σχολών όπως είναι των θετικών επιστημών, ακόμη και των τεχνολογικών κλάδων. Για να δούμε τι λένε όμως οι φοιτητές για το πρόγραμμα αυτό. Το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό με εξειδίκευση τη διοίκηση ανθρωπίνων πόρων συνάδει άριστα με την νομική επιστήμη, δεδομένων και των μαθημάτων τα οποία γίνονται στην κατεύθυνση. Και κατά δεύτερο λόγο, επί της ουσίας, πλέον μου δίνει τη δυνατότητα να μπορέσω να ασκήσω και το επάγγελμα του δικηγόρου συνδυαζόμενο με την διοίκηση των ανθρωπίνων πόρων. Λόγω του ότι δουλεύω αρκετά χρόνια σε μια μεγάλη ελληνική εταιρεία τροφίμων και στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, και έχοντας ως πρώτο πτυχίο τη διοίκηση επιχειρήσεων, αναζητούσα ένα μεταπτυχιακό το οποίο θα μου έδινε μια εξειδίκευση, ώστε να μπορέσω να καλυτερεύσω τις γνώσεις μου πάνω στο αντικείμενο. Εστίασα στο ότι θα πρέπει η μεταπτυχιακή εξειδίκευση να μπορεί να με βοηθήσει άμεσα στο αντικείμενό μου, αφού εργάζομαι σε μια ιδιωτική εταιρεία στη Διεύθυνση Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας. Έπρεπε να ελέγξω τη δομή αλλά και τις διαδικασίες ασφάλισης ποιότητας που εφαρμόζει το μεταπτυχιακό. Σαφώς το ανθρώπινο δυναμικό, οι καθηγητές να είναι άρτια καταρτισμένοι. Έψαχνα ένα μεταπτυχιακό με το οποίο θα με φέρει σε επαφή με σύγχρονες και νέες μεθόδους διοίκησης οργανισμών και αυτό είναι κάτι το οποίο βρήκα σε αυτό το μεταπτυχιακό. Να αναφέρουμε σε αυτό το σημείο ότι διοργανώνονται στα πλαίσια του μεταπτυχιακού προγράμματος και τα Master Class Series. Μας μίλησε γι' αυτό και η κυρία Σαμαντά, που είναι η ακαδημαϊκή υπεύθυνη. Ειδικά για τα Master Class Series, να πούμε ότι καλούν πολλούς επιστήμονες από το εξωτερικό και επαγγελματίες διεθνώς αναγνωρισμένους, οι οποίοι ενημερώνουν και τους φοιτητές και τους επαγγελματίες του ιδιωτικού και δημοσίου τομέα. Εμείς προσπαθούμε να προσελκύσουμε ας πούμε πρώτα ονόματα από αυτούς που δραστηριοποιούνται στον οικονομικό, στον επιχειρηματικό τομέα, έτσι ώστε οι φοιτητές μας να έρχονται σε άμεση επαφή με τους ανθρώπους που δημιουργούν τις εξελίξεις σήμερα στην οικονομία, ακριβώς για να έχουν παραδείγματα, δηλαδή να δουν καλές πρακτικές, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσουν και γνωριμίες και προϋποθέσεις για τη δική τους εξέλιξη. Μάλιστα, κύριε Τσελέ, ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε. Να σας ευχηθώ να έχετε ένα καλό ακαδημαϊκό έτος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να υπενθυμίσουμε ότι η καταληκτική ημερομηνία για την υποβολή αιτήσεων στο μεταπτυχιακό του ΤΕΙ Πειραιώς Διεθνής Διοικητική των Επιχειρήσεων είναι η 12η Σεπτεμβρίου. Πληροφορίες θα βρείτε στο site του ΤΕΙ και στα τηλέφωνα. Να έχετε ένα καλό απόγευμα.